Στα γυμναστήρια αυτό, όχι να φύγει η κυταρίτιδα, να κάνω αυτό, ή τους κρυσούς μου, τη φλεβίτιδα, αυτά. Τι θα κάνω σαν αυτό. Η γυναίκα δεν έχει τέτοιο πρόβλημα. Όχι, έχω εγώ όμως. Έχω εγώ και με βάζει και κάνω. Σήμερα, όπως πάντα τέτοιες εποχές, οι γυναίκες τρελαίνονται και ετοιμάζονται να βγουν στην παραλία και θέλουν πολύ γρήγορα και με απλό μέθοδο να κάνουν μια αποτοξίνωση για κυταρίτιδα. Σήμερα, όπως πάντα, εγώ δείχνω με απλά υλικά είναι μέλι και λάδι. Με υλικά που έχουμε στο σπίτι, επομένως είναι η συνταγή μας. Δεν χρειάζεται να αγοράσουν τίποτα απ' έξω. Σήμερα Ναταλή να δείχνει πώς μπορεί κάθε γυναίκα στο σπίτι να κάνει μια αποτοξίνωση με τη μέλι για κυταρίτιδα. Αν χρειάζεται βοήθεια, γι' αυτό είμαστε. Βέβαια. Πριν να... Λοιπόν, δεν μπορούμε να απλώσουμε το μέλι. Εντάξει, γιατί είναι πολύ πηχτό. Και να κάνουμε με κινήσεις. Τέτοιες. Αυτό τι μέλι είναι? Κανονικό μέλι. Ό,τι πιο παχύ είναι, πιο καλύτερο. Γεμάτο μέλι. Και σε λίγο θα πονάει. Να πονάει λιγάκι. Πονάει. Πιο μαλακά. Μπράβο, εγώ το έχω δοκιμάσει και ξέρω, πονάει πολύ. Μπορούμε να κάνουμε και πιο. Οι κινήσεις πρέπει να είναι απαλές. Πολύ έτσι, αεράκι. Ναι. Αυτό τώρα με το μέλι που κάνεις, τι δημιουργεί στο δέρμα και βοηθάει? Ανοίγονται οι πόρες. Ναι. Και γίνεται αποτοξίνωση. Δηλαδή, αν προσέχεις τώρα και να κοιτάς, βλέπεις τη χρώμα, πώς αλλάζει τη μέλι. Γίνεται και περιμία και το μέλι γίνεται άσπρο, τραβάει τοξίνες. Μάλιστα. Και τώρα, ας πούμε, είναι έτοιμο για... Κάνει παρακαλώ και σας ζηλέψει και το δεύτερο πόζι. Για κάνω παραπάνω λιγάκι. Να πονέσει και από την άλλη μεριά. Το πόνι είναι λίγο πιο χαμηλά. Πώς αισθάνεσαι εσύ? Ωραία. Και πονάει λίγο. Μπράβο. Και φεύγουν τοξίνες τόσο εύκολα. Ναι. Γιατί το μέλι κάνει φοβερή δουλειά. Ναι. Υποτίθεται ότι αυτό πρέπει να το κάνεις συνέχεια. Πόση ώρα πρέπει να το κάνεις? Αυτό δεν κάνεις ώρες. Κάνεις 5-10 λεπτά. Βλέπεις, αμέσως αλλάζεις το μέλι. Πάει να πει ότι έχει γίνει δουλειά. Ναταλή, τώρα η δουλειά μου, επειδή τώρα εντάξει, βλέπω κόκκινα εδώ είναι όλα. Στο τέλος μπορούμε λιγάκι να το τρίψουμε, λίγο μασαζάκι να το κάνουμε. Και βλέπετε να χτυπάνε για εκεί. Εδώ κι αν πονάς. Μπράβο. Και τώρα χρειάζονται αντρικά χέρια. Βαράει κιόλας ο Ρωστάν, να ξέρεις την εγώ βαράω. Μετά με ζεστή πιτσέτα. Βλέπεις πως είναι κόκκινα. Παρόλο 2 λεπτά το κάνουμε. Εσύ βλέπεις, παιδί μου, πως είναι κόκκινα? Έβλεπα πριν 5 λεπτά, τώρα έχω στραβωθεί. Όμως μετά το μέλι, απλά κοίταξε με το χεράκι σου πώς είναι απαλό έγινε εδώ. Έκανε και δουλειά. Και έκανε και δουλειά. Βλέπεις, αμέσως φεύγει η κυταρίτιδα. Μετά βέβαια, εγώ σαν τώρα 15 χρόνια στην Ελλάδα κάνω επαγγελματικά. Είσαι τόσο καιρό άνθρωπε μου, γιατί δεν είχαμε γνωριστεί. Βοηθάει στο πρόβλημα της εξάλληψης της κυταρίτιδας ο Ρωστάν τα τελευταία 15 χρόνια. Η αλήθεια, αυτό θέλω να έχω μόνο βοηθούς επειδή αυτή η δουλειά. Μετά βάζουμε λιγάκι λάδι. Μέσα στο λάδι συνήθως βάζω ευκάλυπτο, είναι κάπως καυτερό πιπέρι, μπορείς να βάζεις λιγάκι για να κάνει δουλειά. Και μετά απαλές κινήσεις και εγώ βέβαια χρησιμοποιώ πολλές φορές και βιντούζα. Άμα είναι πολύ... Όταν το πρόβλημα είναι πολύ σοβαρό και έχει κάνει ήδη λακκουβίτσες δηλαδή στο δέρμα, γιατί η μορφή της κυταρίτιδας είναι σοβαρή, ακούς Γιώργο Πέτρο, είναι όταν το δέρμα μας έχει κάνει αυτές τις Σήμερα λακκουβίτσες. σας δείχνω ένα παλιό αρχαίο μέθοδο που κάνανε και αρχαίοι Έλληνες. Απλά εντάξει, αυτό είναι πιο επιστημονικά, κάνουμε για κυταρίτιδα. Για άναψε παρακαλώ εμένα. Στο τσιγάρο γίνουμε τώρα. Θα το κάψουμε την κοπέλα, λιγάκι. Ποιο είσαι, μη φοβάσαι. Μη λες έτσι να φύγει τώρα. Δώσε μου παρακαλώ. Δώσ' μου σε μένα. Έναν αναπτήρα μήπως να είχαμε Δώσ' μου κάνει σε μένα. απλό. Αναπτήρα. Να ανάψει εδώ, παρανάλωμα θα γίνει. Έλα, έχεις μετά.
Δεν έφαγες τώρα. Δεν πάει. Δεν πάει. Αρνούνται να ανάψουν. Με το ενόπνευμα βλέπετε, το κάνω με το παλιό μέθοδο. Έχει τυλίξει βαμβάκι. Τώρα πιο μαλακά να σου κάνω. Βέβαια είναι πολύ σημαντικό να μην αφήνουμε στα σημάδια μας. Και μην γελάς. Κάνουμε και κάνουμε κύκλους. Και κάνουμε όλα προς το ποπό. Αυτό πονάει. Πονάει. Βλέπουμε. Είναι τώρα. Έγινε πιο γυπηρημία, το τραβήξαμε με τη βιδούδα, ανοίξαμε πόρε και... Λειτουργήσε πιο... Και γίνεται τοπικό αντινάτισμα, τοπικό. Το λάδι δηλαδή βοηθάει σε αυτό σε τοπικό αντινάτισμα. Και το αντινάτισμα. λάδι οπωσδήποτε χρειάζεται μετά το μέλι για να... Για να ενυδατωθεί καταρχήν το σημείο, έτσι. Ναι. Και που να ανοίξει όλη η πόρη. Ναι. Και για να μπορέσει Υπάρχει βέβαια και πιο προχωρημένο. Χωρίς φωτιά, επειδή πολλές φορές ο κόσμος κάπως... Όχι. Αυτό είναι το πιο προχωρημένο. Τα ίδια βιδούδα απλά με αέρα τραβάμε. Βλέπετε. Από εδώ κάνουμε με γυάλινο. Θέλω να θα αφήσουμε σένα. Το λιανό. Εδώ δεν πρέπει να φυσάει εδώ που κάνω. Εξήγητα αλλιώς. Βλέπεις. Και αυτό τώρα πρέπει να το κάνουμε κάθε πότε. αυτό συνήθως κάνουμε 3 φορές την εβδομάδα. Μπορούμε να κάνουμε αυτό στο μπανέρα, όταν το πρωί κάνουμε ντους. 3 φορές την εβδομάδα. Ναι, 3 φορές την εβδομάδα φτάνει. Όχι κάθε μέρα, 3 φορές την εβδομάδα με το μέλι, επειδή είναι και δυνατή θεραπεία. Αλλά οι φίλες μας πώς θα το κάνουν μόνες τους? Μόνοι έτσι. Αυτό εδώ είναι το μυστικό. Μόνοι. Όχι, πες Ροστάν πώς θα το κάνουν. Παίρνεις το μέλι. Να το κάνουν. Μπράβο. Αυτό είναι το. Παίρνεις το μέλι και μόνοι κάνεις αυτή τη δουλειά. Απλά βέβαια μια κυρία μου είπε ότι θέλω να κάνω στο σπίτι και έκανα μέχρι μαυρίλες. Αυτό δεν χρειάζεται. Ναι. Το έκανε μόνη της στο σπίτι. Να έχουμε λογική. Συνήθως το πάνω μέρος δεν ακουμπάμε με μέλι. Μόνο κάτω, κοιλιά, ποπό και μπουτσιά. Ναι, δεν κάνουμε πάνω στο στήφος. Ούτε στο στομάχι. Όχι από μέσα. Γιατί μέσα είναι πολύ μαλακό. Επειδή είναι λιμφαντίνες. Μόνο σε σημεία που έχει λίπος επομένως, όχι σε σημεία που είναι μαλακά. Και αυτό είναι αποτέλεσμα αρκετά γρήγορα και αρκεί να ξεκινήσετε 2-3 μήνες πριν να βγείτε βέβαια στην παραλία. Ωραία. Τώρα είναι καλά. Και βέβαια συνδυασμός, επειδή η κακή κύτταρα δεν είναι μόνο διατροφή, είναι και καλές σκέψεις, είναι και μπορούμε να αποφεύγουμε από αρνητικές σκέψεις, από άγχος, από το στρες, να αγαπάμε πραγματικά το σώμα μας, δεν βάζουμε μέσα στο σώμα τα διάφορα φαγητά που δημιουργούν οι κυταρίτιδα. Πρέπει να προσέχουμε σίγουρα και τη διατροφή μας, να το συνδυάσουμε και με γυμναστική. Θαύματα δεν γίνονται. Βέβαια και η πνευματική πλευρά είναι πάντα παν. Άμα είμαστε, έχουμε down σήμερα και δεν έχουμε ενέργεια διάση, τότε η κυταρίτιδα είναι φίλος. Είναι πάει μέσα. Όσον αφορά τη διατροφή, υπάρχει κάτι που μπορούν να τρώνε οι φίλες μας? Διατροφή, ό,τι να σου πω, είναι κάτι να αποφεύγουν, κάτι που δεν κάνουν να τρώνε. Απλά λέω, αυτοί οι άνθρωποι που δεν έχουν μεταβολισμό σωστό, που από κάποια χρόνια, όταν παίρνουν κορτιζόνη πολλές φορές για κάποιες αρρώστιες, αναγκαστικά χαλάει ο μεταβολισμός. Αυτό που μπορώ να πω ότι κάθε πρωί βράζουμε πράσινο τσάι, όχι βράζουμε, ρίχνουμε κανονικά όπως κάνουν οι Κινέζοι πράσινο τσάι και χρώμα πρέπει να είναι χρυσό, όχι σκούρο. Να πίνουμε ένα μπολ πράσινο τσάι και 2 μπανάνες, όμως και τίποτα άλλο. Για πρωινό. Για πρωινό. Αυτό είναι αλλάζει μεταβολισμός και μπορούμε μετά να τρώμε. Και βέβαια πάνε μέτρον άρεστον. Πάντα πρέπει από το τραπέζι να φύγουμε λιγάκι με το πείνα, να είμαστε κύριοι το στομάχι μας και από εκεί πέρα θέλει όρεξη για τη ζωή, πρέπει να είσαι θετικός, ενεργητικός και ενθουσιασμένος. Τότε η κυταρίτιδα είναι εντάξει. Άμα βλέπω γυναίκες έτσι down και χάλια και έτσι και λέει... Ακολουθεί και το σώμα. Και λέει, Ροστάν, θέλω να γίνω μοντέλο και να βγω να παραλία και να είμαι όμορφη. Αυτό δεν γίνεται. Πρέπει να είσαι και από μέσα. Καλά ψυχολογικά. Βέβαια. Η πνεύμα είναι
καθρέφτη της πνευματική κατάσταση είναι το σώμα. Ωραία, άρα οι άντρες πρέπει να ανεβάζουν ψυχολογικά τις γυναίκες τους, να νιώθουν καλά με το σώμα τους για να μπορούν να αντιμετωπίσουν τα προβλήματα. Λοιπόν, και αφού γίνει όλη αυτή η διαδικασία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ καταρχάς, Ναταλία. Αφού γίνει όλη αυτή η διαδικασία, όλες οι φίλες μας είναι έτοιμες να πάνε στη Ρόδο.